Θα δούμε πώς δημιουργούμε έναν πίνακα στην εφαρμογή βάσης δεδομένων Access. Ανοίγουμε την Access από τη συντόμευση που έχουμε δημιουργήσει στην επιφάνεια εργασίας. Από το μενού Αρχείο και Δημιουργία δημιουργούμε μια καινή βάση δεδομένων που θα την αποθηκεύσουμε στην επιφάνεια εργασίας με το όνομα Τηλεφωνικός Κατάλογος. Στην ήδη ανοιχτή βάση δεδομένων δημιουργούμε τον πίνακα σε προβολή σχεδίασης κάνοντας διπλό κλικ. Εδώ γράφουμε τα ονόματα πεδίων του πίνακά μας. Πρώτο όνομα πεδίου α. Με τύπο δεδομένων αυτόματη αρρύθμιση. Δεύτερο όνομα πεδίου όνομα. Με τύπο δεδομένων κείμενο. Τρίτο όνομα πεδίου επώνυμο. Με τύπο δεδομένων κείμενο. Και τέταρτο όνομα πεδίου τηλέφωνο. Με τύπο δεδομένων αριθμούς. Στις ιδιότητες πεδίου τηλέφωνο ορίζω το μέγεθος του πεδίου ως δεκαδικός με ακρίβεια 10 που είναι και το σύνολο των αριθμών των τηλεφώνων. Διαγράφω την προεπιλεγμένη τιμή που είναι 0 και ορίζω ως πρωτεύον κλειδί το όνομα πεδίου της αυτόματης αρρύθμισης. Από το μενού Αρχείο και Αποθήκευση αποθηκεύω τον πίνακα με όνομα Τηλέφωνα. Αλλάζοντας την προβολή του πίνακα από προβολή σχεδίασης που είμαστε σε προβολή φύλων δεδομένων, μπορώ να ξεκινήσω να κάνω εγγραφές.